Κύριε Υπουργέ της Άμυνας, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, αγαπητέ Νικήτα, και σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Ξεκινώ με το τελευταίο που πήρατε απόφαση πριν από λίγο στο Υπουργικό για την παρέλαση. Θα γίνει παρέλαση κανονικά χωρίς σκηνό? Θα γίνει η παρέλαση, ναι, βεβαίως, με όλα τα επιδεικνυόμενα μέτρα, αποστάσεις κλπ. Για τους παρελάμβαντες, και στη συνέχεια, όπως έχετε αναφέρει, θα είναι χωρίς κοινό. Ναι. Μάλιστα. Και αυτή η απόφαση, φαντάζομαι, λόγω πανδημίας, να μην μαζευτεί πολλοί κόσμος και όλα τα υπόλοιπα, σωστά? Ακριβώς έτσι, ακριβώς. Και δηλαδή θα είναι μια κανονική παρέλαση χωρίς κόσμο, δηλαδή όλοι οι στρατιώτες θα είναι εκεί, τα άρματα, τα πάντα. Κατά το δυνατόν θα μειώσουμε τους συμμετέχοντες, και από εκεί και πέρα θα δούμε και με ποιον τρόπο θα διασφαλίσουμε όλα τα υγειονομικά πρωτόκολλα όσον αφορά τους επίσημους και όχι μόνο. Μάλιστα, και με μάσκες, φαντάζομαι, όλα όσα προβλέπονται και στις επαφές μας τώρα και στις συγκεντρώσεις. Στους εξωτερικούς χώρους δεν υπάρχει η πρόθεση για μάσκα, οπότε θα κρατούν τις αποστάσεις που χρειάζονται εφόσον θα είναι σε ανοιχτό χώρο. Μάλιστα. Είχαμε νωρίτερα εδώ στην εκπομπή τον κύριο Μιλιανίδη και τόνισε με ιδιαίτερη έμφαση τα νομικά προβλήματα που προκύπτουν σε σχέση με την απόφαση για κατεξαίρεση αναστολή θητείας σε στρατιώτες που θα πάνε στη Βρετανία, κύριε Υπουργέ. Μάλιστα. Το Υπουργικό Συμβούλιο, όπως γνωρίζετε, έδωσε λύση σε ένα ζήτημα το οποίο θεωρούμε ότι υπάρχουν εξαιρετικές περιστάσεις και θα πρέπει να χορηγηθεί προσωρινή απόλυση σε εθνοφρουρούς που έχουν ήδη εξασφαλίσει θέση για να φοιτήσουν σε πανεπιστήμια του Ηνωμένου Βασιλείου για το έτος, το ακαδημαϊκό φυσικά, 2020 με 2021. Είναι, θεωρούμε, μια μεταβατική περίοδος που λόγω δημιουργήθηκαν ουσιαστικά αυτές οι εξαιρετικές περιστάσεις λόγω της εξόδου του Ηνωμένου Βασιλείου από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Επιπλέον, αυτό έχει κάποιες συνέπειες. Το ευρωδάνειο ή το φοιτητικό δάνειο δεν θα υπάρχει από την επόμενη χρονιά. Αντιλαμβάνεστε ότι τα δίδαχτρα πολλαπλασιάζονται, αυξάνονται σημαντικά ή πολλαπλασιάζονται σε αρκετές περιπτώσεις. Χάνονται και άλλα παρεμφερή ωφελήματα, όπως τα προγράμματα εγκατάστασης, το λεγόμενο pre-settled status, από την πρώτη του χρόνου στο Ηνωμένο Βασίλειο. Θεωρούμε ότι ελέω και της πανδημίας που υπάρχει, αρκετές οικογένειες διευρύνεται, αν θέλετε, αυτό το πρόβλημα το οικονομικό, όπου έχω αναφέρει ότι αυξάνονται τα δίδαχτρα αρκετά από την επόμενη χρονιά. Άρα, προκειμένου να διασφαλίσουμε αυτή την απόφαση και να μην τύχει εκμετάλλευσης, να πούμε ότι θα βάλουμε και αρκετές και συγκεκριμένες ασφαλιστικές επικλίδες οι οποίες θα εφαρμοστούν. Όπως για παράδειγμα, οι ενδιαφερόμενοι θα πρέπει να συνοδεύουν βεβαίως του Πανεπιστημίου για την εξασφάλιση αυτής της θέσης. Κάθε καλοκαίρι θα πρέπει να αποβάλλεται και η βεβαίωση αυτή από το Πανεπιστήμιο. Ότι συνεχίζεται η φοιτηση. Ναι, αλλά πολλοί, κύριε Υπουργέ, είχαν τη θέση ή δεν την αποδέχτηκαν γιατί είδαν ότι αυξάνονται τα δίδαχτρα και δεν θα μπορούσαν να το χειριστούν και είπαν δεν αποδέχομαι. Τώρα που υπάρχει αυτή η ανατροπή, ίσως να μην μπορούν να ξαναπάνε και να διεκδικήσουν τη θέση. Τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις? Κοιτάξτε, ανάλογα με το Πανεπιστήμιο, κάποια πανεπιστήμια αποδέχονται γραφεία του 20. Κάποια όχι, ανάλογα και με τη δυνατότητα. Εμείς θέλουμε, εφόσον πρόκειται για μια εξαιρετική περίσταση, να δώσουμε τη δυνατότητα σε αυτούς που ενδεχομένως, όπως το έχετε θέσει, δεν θα μπορούν να πάνε την επόμενη χρονιά λόγω οικονομικών και άλλων. Αλλά ίσως μπορούσαν να πάνε περισσότεροι και απέρριψαν την πρόταση ή την αίτηση, τη θέση ουσιαστικά, γιατί αυτό, δεν ήξεραν αυτή τη ρύθμιση. Δεν είναι άδικο για αυτούς? Αυτό είναι ένα δεδομένο το οποίο το έχετε αναφέρει. Να πω ότι τους τελευταίους μήνες γίνονταν ενέργειες προς την αγγλική κυβέρνηση για διευθέτηση του ζητήματος. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι με τα εφιστάμενα δεδομένα και υπό τις περιστάσεις θεωρώ ήταν η καλύτερη απόφαση. Να πούμε ότι η προσωρινή απόφαση. Πόσοι έχουν αιτηθεί για αυτή τη διαδικασία? Ναι, να σας πω, κύριε Γκίδα. Καταρχήν να πω ότι η προσωρινή αυτή απόλυση θα ισχύει μόνο για τον πρώτο κύκλο σπουδών, έτσι. Ναι. Γνωρίζουμε από τώρα θα είναι 3 ή 4 χρόνια. Και με αυτή την ολοκλήρωση της φοιτησής
οι στρατεύσιμοι έχουν υποχρέωση να επανακαταγούν για εκπλήρωση του υπολείπου της θητείας τους. Αυτό είναι ξεκάθαρο ότι είναι μόνο για τον πρώτο κύκλο σπουδών. Αν θα κάνουμε μεταπτυχιακό, δεν θα υπάρχει περίπτωση να ισχύει κάτι τέτοιο. Θα έρθουν να την υπηρετήσουν και να πάνε μετά. Ναι. Να πούμε επίσης ότι αύριο έχουμε μια συνάντηση με την Επιτροπή, την Κοινοβουλευτική Επιτροπή Άμυνας. Άρα εκεί θα δώσουμε όλους τους όρους και προϋποθέσεις, γιατί το όποιο κενό θα παρουσιαστεί από την διαφορά που θα προκύψει ή ένα μέρος του κενού που μπορεί να παρουσιαστεί, που ενδεχόμενα να είναι και αρκετά χαμηλό. Οι θέσεις που θα ενδεχόμενα είναι ένας μικρός αριθμός θέσεων, θα πρέπει να αντικατασταθούν αισιό. Οπότε αν υπάρχει ξεκάθαρη απόφαση του Υπουργικού Συμβουλίου και με τη μορφή κατεπήγοντος θα σταλεί ένας συμπληρωματικός προϋπολογισμός. Και αν δεν το περάσει η Βουλή τον συμπληρωματικό προϋπολογισμό, τι γίνεται? Αυτό είναι ένα ερώτημα το οποίο θα πρέπει αύριο να απαντηθεί ενδεχομένως και από την Επιτροπή Άμυνας της Βουλής, μια πρώτη τοποθέτηση. Έχει περάσει σήμερα από το Υπουργικό Συμβούλιο και θα σταλεί με τη μορφή του κατεπήγοντος στη Βουλή για να τοποθετηθεί. Θεωρούμε ότι πρέπει η Βουλή να περάσει αυτό το μέτρο. Τα ποσά δεν είναι μεγάλα και θα πρέπει να δούμε με ποιο τρόπο και ποιες προϋποθέσεις προχωρούμε άμεσα προς υλοποίηση της απόφασης. Ωραία. Πώς είναι οι φοιτητές που θα πάρουν αναστολή? Έχουν καταρχήν εκδηλώσει ενδιαφέρον 270 άτομα, αλλά δεν έχουν προσκομίσει όλοι τα προαπαιτούμενα. Άρα θεωρούμε ότι θα είναι χαμηλότερο το τελικό νούμερο. Δεν μπορούμε όμως να το γνωρίζουμε αν δεν έχουμε μια πλήρη εικόνα, το οποίο θα φανεί ενδεχομένως μέχρι και την ερχόμενη εβδομάδα. Μάλιστα. Και αν αυτοί που θα πάνε του χρόνου και του άλλου χρόνου πάλι δούμε τα δίδαχτρα να ανεβαίνουν ακόμη περισσότερο, θα υπάρξει και αυτούς αυτή η ρύθμιση, κύριε Πετρίδη, ή γίνεται για αυτούς και τελειώνει η ιστορία? Και αν κάποιος έρθει και πει, εμένα δεν με χειριστήκατε με αυτόν τον τρόπο την προηγούμενη φορά που και τότε είχαν αυξηθεί τα δίδαχτρα, και πάει στα δικαστήρια, τι κάνουμε? Κύριε Νικήτα, θεωρούμε ξεκάθαρα ότι βρισκόμαστε σε μια μεταβατική περίοδο. Αυτή τη μεταβατική περίοδο που δεν υπάρχουν ουσιαστικές λύσεις για αυτή τη χρονιά, είναι διαφορετική από την επόμενη χρονιά, η οποία έχουμε άλλους τόσους μήνες μπροστά μας και το γνωρίζει ο καθένας από εμάς, για να πράξει και το ανάλογο. Στη φετινή, αυτή τη χρονιά, όπου να πούμε ότι η θέση αυτή με απόφαση της χαιρέτησε και Επίτροπος Διοικήσεως, είχε σταλεί και σχετική επιστολή τόσο σε μένα όσο και στον Υπουργό Εξωτερικών, όπου έβαζε επιτάπητος και τις δικές της θέσεις προς αυτό το σημείο, και θεωρώ ότι μέσα στα πλαίσια του νόμου, του άρθρου 41 της περί Εθνικής Φρουράς Νόμου, καθορίζει τις εξαίρετες περιστάσεις όπου μπορεί, και αυτή θεωρώ είναι μια εξαίρετη περίπτωση, όπου χάνονται και τα φοιτητικά ευρωδάνεια και τα δίδαχτρα, τα οποία πολλαπλασιάζονται, μπορεί να δοθεί το δικαίωμα σε αυτούς που πραγματικά μπορούν να πάνε φέτος να προχωρήσουν προς αυτήν την κατεύθυνση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, κύριε Υπουργέ. Καλή συνέχεια.